Γεια σας! Τι κάνετε? Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς κάνουμε φυτικό τύπωμα πάνω σε κάλτσες με λουλουδάκια. Εκτός από λουλούδια θα χρειαστούμε κάλτσες, ψαλίδι, σπάγκο όπως και δίποτε και ένα σουτ για να κάνουμε νοπές στις κάλτσες. Εδώ ξεκινάμε και μαδάμε τα λουλουδάκια μας. Αφού μαδίσουμε αρκετά λουλούδια, είμαστε έτοιμοι. Ναι! Ξεκινώντας θα πρέπει να ανοίξουμε και να απλώσουμε τις κάλτσες μας. Αφού ανοίξουμε τις κάλτσες μας όμορφα και έχουμε έτοιμα τα πέταλα των λουλουδιών, μπορούμε να αρχίζουμε να τοποθετούμε τα πέταλα των λουλουδιών δεξιά και αριστερά, όπως μας αρέσει και ό,τι χρώμα μας αρέσει από λουλούδια. Αφού τοποθετήσουμε τα τριαντάφυλλα ή οποιαδήποτε λουλούδια έχουμε, τότε τα κάνουμε ρολάκι με αυτό το τρόπο που σας δείχνω. Και τα γυρίζουμε και έπειτα θα τα δέσουμε με σπάγκο, πολύ σφιχτά. Όπως είδατε, τυλίξαμε ήδη 2 ρολάκια κάλτσες και τώρα έχουμε καινούριο ζευγάρι που το ψεκάζουμε με λίγο νερό ώστε να είναι νοπές πριν τοποθετήσουμε τα καινούρια μας άνθη.
Δένουμε και το ρολάκι μας με το σπάγκο. Εύκολο, δεν σας φαίνεται? Με τον ίδιο τρόπο κάνω και την επόμενη καλτσούλα. Δένουμε και αυτό το καλτσάκι και τελειώνουμε επιτέλους. 3 ζευγάρια κάλτσες έδεσα. Ο γάτος μου, ο Φούτζι, δεν ήθελε να χάσει ευκαιρία και ήρθε στο σκηνικό μου, όπως βλέπετε, ο πονηρός. Τα καλτσάκια έτοιμα στο σουρωτήρι. Σε μια βαθιά κατσαρόλα ρίχνουμε νερό. Αφού αρχίσει να βράζει το νερό και να έχει ατμούς, βάζουμε το σουρωτήρι με τις κάλτσες μέσα στην κατσαρόλα. Μισή ώρα αργότερα, αφού έχουν γίνει μους και μαϊγάτες από τους υδρατμούς, κλείνουμε το μάτι, γιατί όπως βλέπετε έχουν πάρει ήδη λίγο χρώμα. Νάτες οι κάλτσες μας. Καίνε πολύ, δεν μπορώ να το πιάσω. Αφού όμως πάγωσαν, πω αυτός ο Φούτζι, τι περίεργος γάτος, πάλι ήρθε στο σκηνικό. Ξεκίνησα να ξετυλίγω κι αυτός. Ό,τι θέλει κάνει. Ανέβηκε στο τραπέζι. Τέλος πάντων, ξετυλίγω εγώ τις κάλτσες και όπως βλέπετε τα χρώματα από τα λουλούδια απορροφήθηκαν από το ύφασμα. Είτε είναι όμορφα είτε όχι τόσο όμορφα. Αφού απομάκρυνα και τα πέταλα και τις βρωμιές που μαζεύτηκαν, όπως βλέπετε, βγήκα στη βεράντα και είδα τη γλάστρα με τα ωραία λουλούδια. Και άπλωσα τις κάλτσες. Βασικά ήταν μια αποτυχημένη απόπειρα, αλλά δεν πειράζει, όπως είδατε. Το ένα ζευγάρι, αυτό εδώ που είναι πιο φούξ, βγήκε πάρα πολύ όμορφο. Εντάξει, εκεί που φαίνεται το φούξ. Ευχαριστώ πολύ. Εάν σας άρεσε το βίντεο αυτό, μπορείτε να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μου για περισσότερες κατασκευές.